Να είσαι Έλληνας. Η ευθύνη να είσαι Έλληνας. Αυτή είναι η αποστολή μας. Να νιώθεις Έλληνας. Να αγαπάς αυτή την ευθύνη. Οι Έλληνες δεν ακολουθούν τους κανόνες. Τους δημιουργούν. Σε πολλούς αυτό δεν αρέσει. Σήμερα, 9 στους 10 Έλληνες πιστεύουν ότι βαδίζουμε σε λάθος κατεύθυνση. Σύμβολό μας είναι ο ήλιος. Η ιδέα του φωτός. Τα σύμβολα δεν γκρεμίζονται. Τα σύμβολα είναι για πάντα εκεί. Για να κοιτάμε ψηλά και να μας οδηγούν μπροστά. Εμείς οι Έλληνες είμαστε προοδευτικός λαός. Δεν μας ταιριάζει η συντήρηση. Πώς να είναι κανείς συντηρητικός στη χώρα του φωτός? Θέλω δίπλα μου αυτούς που βλέπουν τον κόσμο αλλιώς. Τους ονειροπόλους, τους δημιουργούς, τους καλλιτέχνες. Αυτούς που σκέφτονται διαφορετικά. Αυτούς που έχουν την ανάγκη για την αλλαγή μέσα τους. Αυτοί μας οθούν μπροστά. Η ιστορία έχει αποδείξει ότι μόνο αυτοί που είναι αρκετά τολμηροί να πιστεύουν ότι μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο είναι αυτοί που τελικά τον αλλάζουν. Εσάς θέλω δίπλα μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλό αγώνα σε όλους.